Αυτός θα σεντράρει, ο Ελκαμπή αφήνει. Γέλσον Μαρτίνς βγαίνει από την περιοχή με το κοντρόλ του. Χαμηλά παίζει. Τσικίνιο θα σηκώσει. Άλλη μια κεφαλιά, γκολ. 1-0 ο Κοστούλας στο 32. Ο Γέλσον Μαρτίνς παίρνει την μπάλα. Ότο τον περιμένει στη γωνία της μεγάλης περιοχής. Σεντράρει ο Γέλσον Μαρτίνς. Προβολή, γκολ. Ελκαμπή στο 50. Ότο. Πέρασε από 3 και 4, άφησε την μπάλα στον Κωνσταντέλια που πάει προς την περιοχή. Η μπάλα στρώνεται στον Μπάμπα. 1-2. Τον Ότο και είναι ευκαιρία να φύγει στην κόντρα ο Ολυμπιακός. Γέλσον Μαρτίνς φέρνει την μπάλα μπροστά, το κυνηγάει ο Κωνσταντέλιας. Γέλσον Μαρτίνς για το 1-3 στο 69. Κρατάει ο Ρώσος. Ο Ότο θα παίξει το χώρο για τον Ζίβκοβιτς. Το γύρισμα από την κόντρα, αυτό γκολ. 3-2. Στο 81 ο Κάρμο είναι αυτό.